Χαίρετε Αλάνια. Το πιο έτσι γρεζάτο χαίρετε Αλάνια που έχω πει ίσως. Σήμερα θα μιλήσουμε και θα βοηθήσουμε τα άτομα που μία ζωή παλεύουν για όγκο. Κάποιοι από αυτούς το πάνε τάπα. Κάποιοι από αυτούς βρίσκονται σε permabalk, κοινώς γνωστό και ως bulking to infinity, κοινώς γνωστό και ως stress test της ανθρώπινης βιολογίας, κοινώς γνωστό και ως ισόβιο παύλα αιώνιο dirty bulk, κοινώς γνωστό και ως καλά, σταματάω. Εννοείται κάντε subscribe, like, follow, hype, dislike, μήνυση και λοιπά YouTube τέτοια. Και ξεκινάμε. Ενδεικτικά δες αυτές τις δύο φωτογραφίες, οι οποίες τραβήχτηκαν με διαφορά 1 λεπτού. Απλά στη μία χρησιμοποίησα όλες τις σωστές τεχνικές και στην άλλη έκανα το ανάποδο. Και ας δούμε τώρα πώς λειτουργεί όλο αυτό. Ξεκινώντας, αξίζει να αναφερθούν μερικά βασικά πράγματα. Θα ξεκινήσουμε από τα κακά νέα και θα προχωρήσουμε προς τα καλά νέα. Συχνά η έλλειψη έντονου όγκου σε μη αρχάριους είναι αποτέλεσμα του τι σκαρί έχεις. Είναι θέμα σωματότυπου. Φυσικά κάποιοι δεν πιστεύουν στους σωματότυπους. Λες και το να μην πιστεύει σε αυτούς θα επηρεάσει το αν υπάρχουν ή όχι. Λογικά μπερδέψανε τους σωματότυπους με τον Άγιο Βασίλη. Όσον αφορά τους σωματότυπους, τα δύο άκρα είναι ο εκτομορφικός και ο ενδομορφικός. Είναι ουσιαστικά τα δύο απόλυτα αντίθετα. Ο ενδομορφικός έχει πλεονέκτημα στον όγκο και μειονέκτημα στη γράμμωση, και ο εκτομορφικός, για τον οποίο κυρίως θα μιλήσουμε σήμερα, έχει πλεονέκτημα στη γράμμωση και μειονέκτημα στον όγκο. Ο ένας είναι σαν τανκιό και ο άλλος είναι σαν ρογκάς. Ο ένας είναι σαν γερμανικό πιμενικό και ο άλλος είναι σαν κυνηγόσκυλο. Ο ένας είναι σαν πιτόγυρο Σαλόνικας και ο άλλος σαν πιτόγυρο Αθήνας. Και είχα πολλές ακόμα παρομοιώσεις, αλλά ας προχωρήσουμε. Φυσικά συνήθως δεν είσαι 100% εκτομορφικός ή 100% ενδομορφικός. Αυτά είναι τα δύο άκρα και πιο πολύ, το 95% something, είμαστε κάπου ανάμεσα σε αυτά τα δύο άκρα. Fun fact, στα τόσα χρόνια που παρατηρώ σώματα, έχω δει κάποια 100% εκτομορφικά άτομα και βιολογικά δεν βγάζει καν νόημα. Ο άλλος, ξέρω εγώ, δεν προσέχει καν διατροφή και το ποσοστό λίπους του είναι κολλημένο στο 8 με 9% ακόμη και αν δεν γυμνάζεται. Επίσης, ακόμη και αν δεν γυμνάζεται, πολλές φορές έχει λεπτομέρειες σε μύες που δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν, ούτε λεπτομέρειες αλλά ούτε κοιμίες. Και επίσης, προφανώς, αν πέσει πείνα κάποια στιγμή, έχουν φύγει πρώτοι και άκλαυτοι. Μετά φεύγω εγώ και μετά όλοι οι υπόλοιποι. Τώρα, συνεχίζοντας, μία πάρα πολύ ψυχρή κακιά αλήθεια για εκτομορφικούς είναι το ότι ως εκτομορφικός δεν θα είσαι ποτέ ο πιο γιγάντιος στο δωμάτιο. Ο πιο γιγάντιος πάντα είναι ενδομορφικός. Γιατί σκέψου ότι αν ο ενδομορφικός κάνει όλα όσα πρέπει να κάνει και όλα όσα θα κάνει και ο εκτομορφικός για να γίνει όσο πιο γιγάντιος γίνεται, θα γίνει πιο γιγάντιος γιατί μαζί με όλα αυτά που θα κάνει τον ευνοεί και ο σωματότυπός του. Είναι το σκαρί του τέτοιο, είναι η βάση του τέτοια που μπορεί απλά να γίνει πιο μεγαλός όμως από φυσικού του, πόσο μάλλον αν προσπαθήσει κιόλας. Παρά τα αυτά, από την άλλη μεριά, ως εκτομορφικός, μετά από χρόνια προπόνησης που θα έχεις χτίσει μια χημική μάζα, όταν είσαι γυμνός ή τέλος πάντων ημίγυμνος έστω, θα έχεις ένα ικανοποιητικό επίπεδο μυϊκής μάζας πάνω σου και ταυτόχρονα θα έχεις έντονη γράμμωση, με αποτέλεσμα σαν σύνολο το σώμα σου να φαίνεται πάρα πολύ κομπλέ. Και αντίστοιχα, ακόμη και όταν είσαι ντυμένος με ρούχα, ακόμη και χειμωνιάτικα, ναι, μεν δεν θα φαίνεσαι τεράστιος σε σχέση με έναν ενδομορφικό, παρά τα αυτά, επειδή θα έχεις αρκετή μυϊκή ανάπτυξη και οι, ας πούμε, γονιδιακά ανώτερες σου μυϊκές ομάδες θα είναι αρκετά ανεπτυγμένες, θα φαίνεται ότι γυμνάζεσαι και ας μην είσαι τόσο απόλυτα ογκώδης όπως ένας ενδομορφικός. Είναι όλα πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα στους σωματότυπους. Γιατί σκέψου, ας πούμε, και ο ενδομορφικός αντίστοιχα, ας πούμε, κατά πάσα πιθανότητα, ακόμη και όταν είναι προχωρημένος και φυσικά αν είναι και φυσικός, θα του λείπει η γράμμωση σε έναν βαθμό. Μπορεί να μην έχει κοιλιακούς, μπορεί να μην έχει δει ποτέ τους κοιλιακούς του, ας πούμε έτσι. Αλλά από την άλλη μεριά, ο ενδομορφικός με ρούχα φαίνεται απλά βουνό. Ήδη από το πρώτο χρόνο προπόνησης είχε γίνει λόφος. Σαν εκτομορφικός δεν θα γίνει τόσο τεράστιος, αλλά το πλεονέκτημά σου ούτως ή άλλως είναι η γράμμωση. Σε ακραίες περιπτώσεις σε βλέπει κόσμος και ανησυχεί για την υγεία σου, γιατί έχεις φλέβα μέχρι και στον πάτο. Με όλα αυτά, για όλα αυτά και παρά τα αυτά, ως εκτομορφικός και εγώ καταλαβαίνω ότι θες να φαίνεσαι πιο μεγαλόσωμος. Το είχα και εγώ κάποτε. Και ταυτόχρονα σίγουρα, όντας εκτομορφικός, δεν θες απαραίτητα για να φαίνεται η δουλειά που έχεις ρίξει στο σώμα σου να πρέπει να κυκλοφορείς ημίγυμνος, λες και είσαι στο TikTok. Κανονικά τώρα εδώ πέρα θα έδειχνα κάποιο screenshot, κάποιο TikToker, αλλά επειδή μιλάμε για TikTok, δεν μπορούν να εμπιστευτούν τις ηλικίες. Συχνά στο TikTok ξεκινάνε πάρα πολύ απότομα τις ειδικές βιταμίνες στα 14, οπότε είναι 25 στα 16. Παρά τα αυτά, πάρε έναν μη TikToker που φαίνεται έτσι στα
τάδε ηλικία. Τώρα δεν ξέρω ποιον θα επιλέξω βασικά στο μοντάζ. Οπότε τώρα ας μπούμε στο θέμα. Πώς μπορείς να αυξήσεις τον όγκο σου είτε κυριολεκτικά είτε εικονικά. Θα μιλήσουμε και για τα δύο προφανώς. Καταρχήν για να το βγάλω από τη μέση, γιατί δεν είναι το θέμα του παρόντος βίντεο, αν και είναι το θέμα του παρόντος καναλιού γενικότερα. Προφανώς ο πιο ουσιώδης τρόπος αύξησης μεγέθους είναι να αυξήσεις την πραγματική σου υπαρκτή μυϊκή μάζα, ώστε να χτίσεις ποιοτικό όγκο και να κάνεις ένα πιο bodybuilding σώμα, αντί να το τσιτάρεις όπως θα δούμε μετά. Έχουμε κάνει άπειρα βίντεο περί μυϊκής ανάπτυξης στο παρόν κανάλι, μερικά από αυτά θα βγουν εκεί πάνω, οπότε δεν θα το αναλύσω και στο παρόν βίντεο, είναι και κάπως πιο σύνθετο. Απλώς το αναφέρω γιατί όλοι οι υπόλοιποι τρόποι που θα αναφέρουμε είτε κάπως πληρώνονται, δηλαδή κάτι θυσιάζεις, είτε δεν λειτουργούν παντού και πάντα. Ο ένας και μοναδικός 100% παντού και πάντα αποτελεσματικός ουσιώδης τρόπος αύξησης του όγκου είναι η αύξηση μυϊκού ιστού, η αύξηση μυϊκής μάζας, το χτίσιμο μειών. Που αυτό είναι και το πιο δύσκολο κομμάτι. Παίρνει χρόνο, πειθαρχία, γνώση και φυσικά πάχυνση της επιδερμίδας για να αντέχεις τους haters. Ο δείκτης χοντροπετσότητας και το πόσο πολύ θα προχωρήσεις είναι άρρηκτα συνδεδεμένα μεταξύ τους. Ακόμη και αν δεν χτίσεις εξτρά μυϊκή μάζα, πολλά από αυτά που θα πούμε εδώ πέρα όντως λειτουργούν και από μόνα τους, απλώς δεν λειτουργούν με τόσο ουσιώδη τρόπο. Πάμε τώρα στα υπόλοιπα, όπου το τσιτάρεις λίγο. Καταρχήν πρώτον, η αύξηση του σωματικού σου λίπους σε κάνει πιο ογκώδη, καθώς το στρώμα λίπος που υπάρχει ανάμεσα στους μύες και στο δέρμα σου σε μεγαλώνει. Αυτό είναι ένα από τα βασικά στοιχεία που κάνει τους ενδομορφικούς τόσο απόλυτα τούμπανους στον όγκο. Που βλέπεις τον άλλον και για να χωρέσεις το οπτικό σου πεδίο πρέπει να κάνεις 1,5 βήμα πίσω. Σε πολύ ακραίες περιπτώσεις πρέπει να κάνεις και εσύ και αυτός από 1,5 βήμα πίσω. Το πόσο βοηθάει το λίπος στην αύξηση του όγκου φαίνεται από το ότι αν πάρεις έναν ενδομορφικό ο οποίος βρίσκεται στο αποκορύφωμα του όγκου του και τον στεγνώσεις, το έκανε να ακουστεί λες και είναι κουβέρτα, ξέρω εγώ, χάνει αξιοσημείωτο ποσοστό του όγκου του. Από τίγκα τούμπανος γίνεται απλά τούμπανος. Σκέψου ότι όλο αυτό μπορείς να το εκμεταλλευτείς ανάποδα για να αυξήσεις τον όγκο σου ως εκτομορφικός. Βάζεις λίπος για να συμπληρώσεις το μέγεθό σου. Αλλά ταυτόχρονα η αύξηση λίπους προφανώς σε μειώνει και τη γράμμωση. Με άλλα λόγια, σε κάνει μεν πιο ογκώδη, αλλά μειώνει την ποιότητα του σώματός σου, την σκληρότητα κλπ. Τις λεπτομέρειες, τις κόντρες. Ως εκ τούτου, το εξτρά λίπος σε κάνει να φαίνεσαι καλύτερος ντυμένος, που βέβαια ο πιο πολλής κόσμος σε βλέπει ντυμένο, γιατί τα ρούχα ουσιαστικά καλύπτουν την έλλειψη γράμμωσης, αλλά ταυτόχρονα καταλαβαίνεις ότι βάζοντας λίπος μειώνεις τη γράμμωσή σου, οπότε φαίνεσαι κατώτερος γυμνός. Τουλάχιστον συγκριτικά με πριν που είχες παραπάνω γράμμωση. Παρά τα αυτά, ως εκτομορφικός, αν είσαι σχετικά προχωρημένος, κατά πάσα πιθανότητα έχεις αρκετή γράμμωση, ώστε να μπορείς να θυσιάσεις λίγη από αυτή για όγκο. Δηλαδή, μπορείς να πεις ότι εντάξει, θα έχω λίγο λιγότερο στεγνούς κοιλιακούς, απλά για να έχω γενικά παραπάνω όγκο, αν θέλεις σώνει και καλά να κάπως μεγιστοποιήσεις τον όγκο σου. Δύο σημειώσεις εδώ πέρα. Πρώτον, όλο αυτό εξαρτάται και από την κατανομή του λίπους σου. Τη συγκεκριμένη στρατηγική δεν μπορούν να τη χρησιμοποιήσουν όλοι, τουλάχιστον όχι αποτελεσματικά. Κάποιοι πάρα πολύ τυχεροί έχουν πολύ ευνοϊκή κατανομή λίπους. Βάζουν λίπος στα σωστά σημεία. Χέρια, πλάτη, πόδια, τραπεζοειδής ή γλουτό έχουν ένα built-in μαξιλάρι όπου και αν κάτσουν, σε αντίθεση με εμάς που μπορεί να καθόμαστε και να καθόμαστε μόνιμα πάνω σε χαλίκια. Και αντίστοιχα δεν βάζουν τόσο πολύ λίπος στα κακά σημεία που είναι κυρίως γύρω από τη μέση. Για τα συγκεκριμένα άτομα, η συγκεκριμένη στρατηγική είναι ό,τι καλύτερο αν θέλουν να μεγιστοποιήσουν τον όγκο του. Είναι τα άτομα που ακόμη και αν δεν γυμνάζονται, φαίνονται σαν να γυμνάζονται γιατί έχουν μέγεθος, έστω και αν είναι λίπος, στα σωστά σημεία. Από την άλλη μεριά, έχει άτομα τα οποία δεν λένε να χρησιμοποιήσουν τη συγκεκριμένη τεχνική, γιατί είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτούς που μόλις αναφέραμε. Τώρα, εγώ δεν είμαι το καλύτερο παράδειγμα, γιατί δεν είμαι ακριβώς το αντίθετο, αλλά είμαι αρκετά καλό παράδειγμα. Μεταξύ άλλων, δεν έχω και ευνοϊκή κατανομή λίπους. Γι' αυτό και στα 82 κιλά δεν είχα π.χ. το αντίστοιχα μεγάλο χέρι που αντιστοιχεί για άτομο που έχει το λίπος που είχα εγώ τότε. Και γενικά προσωπικά σε εμένα για διάφορους λόγους δεν ταιριάζει το πολύ λίπος στο σώμα μου, οπότε δεν μπορώ να το τσιτάρω στο έτσι. Για παράδειγμα, δεν έχω πολύ στρόγγυλους ώμους, οπότε δεν με παίρνει να μπει λίπος εδώ ενδιάμεσα και να τους κάνει ακόμα λιγότερο στρόγγυλους κλπ. Επίσης, έχω πολύ χοντρή μέση από φυσικού μου, ακόμη και όταν είμαι σχετικά στεγνός, οπότε το να βάλω παραπάνω λίπος στη μέση, που τείνω να μαζεύω και παραπάνω λίπος στη μέση, χαλάει πολύ το σχήμα μου και ούτω καθεξής. Γενικά, δεν είναι πολύ σπάνιο
το να είναι τέτοια η βιολογία σου που δεν αξίζει να τσιτάρεις τον όγκο σου με αύξηση λίπους, έτσι. Αυτό σημαίνει ότι αν πας να χρησιμοποιήσεις αυτή την τεχνική, μην σε νοιάζει μόνο το πώς ανεβαίνουν τα κιλά στη ζυγαριά, να βλέπεις και το πώς φαίνεσαι στον καθρέφτη, το πώς αλλάζουν τα σχήματά σου κλπ. Π.χ. βλέπεις άμα χοντρένει δυσανάλογα πολύ η μέση σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Δεύτερον, μπορείς να επιλέξεις τη συγκεκριμένη στρατηγική να την ακολουθήσεις κάπως πιο συντηρητικά, ώστε να μην παίξεις όντως με αύξηση λίπους, αλλά με γέμισμα των μειών. Αν φυσικά σε παίρνει για κάτι τέτοιο στην φάση που είσαι, δηλαδή αν είσαι πιο ξέρος και από βραδύπορο κατά τη διάρκεια κρυπτοβίωσης. Νιώθω ότι αυτό το αστείο θα το καταλάβουν 2 άτομα και είναι και οι 2 μικροβιολόγοι ή κάτι τέτοιο. Προσωπικά χρειάστηκε να το διπλοτσεκάρω στο Google όταν το έγραφα στο κείμενο. Τώρα, όσον αφορά το γέμισμα των μειών, είχα γράψει ολόκληρη παράγραφο εδώ πέρα, αλλά θα την πηδήξουμε απαλά γιατί άρχισε να γίνεται λίγο πολύπλοκο. Λες και είμαστε σε podcast, παύλα σεμινάριο, παύλα μάθημα περί βιολογίας. Αν ψήνεστε να μιλήσουμε για γέμισμα των μειών, πείτε με κάτω στα σχόλια και θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο για αυτό. Έχει να κάνει με ενυδάτωση των μειών μέσω αύξησης του γλυκογόνου κλπ. Προχωρώντας, σκυπάρουμε απαλά σαν YouTube διαφήμιση και μία άλλη μέθοδο αύξησης του όγκου που είναι κάπως δύσχρηστη και προσωρινή και η οποία είναι το pump. Τώρα, για όποιους δεν ξέρουν τι είναι το pump, για τα 1,5 άτομα που δεν ξέρουν τι είναι το pump, το να ζορίσεις επαρκώς τους μύες σου τους διωγγώνει επειδή αιματώνονται. Όλα τα εξηγώ γράφοντας ολόκληρη διατριβή. Το pump το εξήγησα, ξέρω, με 11,5 λέξεις για κάποιο λόγο. Τώρα, καταλαβαίνεις ότι ναι, μεν το pump σε δίνει όντως υπαρκτό πραγματικό όγκο, ουσιαστικά γεμίζοντας τους μύες σου. Παρά τα αυτά, λόγω του πόσο προσωρινό είναι πάρα πολύ δύσχρηστο. Π.χ. το να πρέπει εσύ να λες ότι τάδε ώρα θα πάω, ξέρω εγώ, στο τάδε μπαρ, οπότε πρέπει να κάνω τάδε ώρα προπόνηση και να φύγω από το τάδε μπαρ πριν με φύγει το pump από την προπόνηση που με έκανα αμέσως πριν πάω στο τάδε μπαρ, ή θα πρέπει για όση ώρα θα είμαι στο τάδε μπαρ να καβατζώνομαι κάπου και να κάνω μερικές ασκήσεις για να ανανεώνω το pump μου ή ό,τι σκατά. Αν και το pump γαμεύει για φωτογραφίες στο ίντερνετ ή φωτογραφίες γενικότερα, διότι η φωτογραφία παγιδεύει, γιατί το είπα ποιητικά, τέλος πάντων, το pump σου μέσα της. Δεν είναι δηλαδή ότι θα τραβήξει μια φωτογραφία και ο εαυτός σου μέσα στην φωτογραφία θα χάσει το pump του λίγες ώρες μετά. Και φυσικά αν γίνει κάτι τέτοιο, απλά κάλεσε τους Ghostbusters και πες τους να φέρουν μαζί του και τον Sam με τον Dean. Τώρα, πηγαίνοντας στην επόμενη παράγραφο, κάτι άλλο σημαντικό είναι το ντύσιμο. Επηρεάζει το πόσο ογκώδης φαίνεσαι. Γενικά, τουλάχιστον, να ξέρεις, ετοιμάζομαι να βγάλω αριθμούς από τον πάτο μου, το 95% της ζωής σου το περνάς ντυμένος. Εκτός αν είσαι ο Jeff Cavalier. Οπότε ο πιο πολλής κόσμος που σε βλέπει ντυμένο. Με αποτέλεσμα ουσιαστικά τα ρούχα να είναι κομμάτι του όγκου σου στις πιο πολλές περιπτώσεις. Σε κάνουν να φαίνεσαι πιο ογκώδης αν τα χειριστείς σωστά. Ή και, όπως θα αναφέρουμε πιο κάτω, μπορούν να βελτιώσουν κάποια στοιχεία ούτως ώστε να αντισταθμίσουν την έλλειψη όγκου κλπ. Τώρα, ας αφήσουμε στην άκρη την συμβουλή τύπου φόρα πιο μπάγκι, πιο φαρδιά ρούχα τον χειμώνα ώστε να φαίνεσαι πιο ογκώδης. Που είναι μια συμβουλή που όντως στέκει, απλώς εγώ προσωπικά δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Με χειμωνιάτικα φαίνομαι απλά σαν να έχω χολυστερίνη. Δεν ξέρω ακριβώς πώς το κάνουν κάποιοι σωστά το συγκεκριμένο. Υποθέτω ότι είναι το κόψιμο των ρούχων που κάνει τα σωστά σημεία να φαίνονται πιο ογκώδη, αλλά κάποια σημεία πρέπει να φαίνονται μαζεμένα, είναι πιο εφαρμοστά εκεί πέρα ή κάτι. Παράδειγμα στην κοιλιά, ας πούμε, ξέρω εγώ ότι δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Τέλος πάντων, πάμε στο καλοκαιρινό ντύσιμο. 2 πράγματα που κάνουν αρκετά μεγάλη διαφορά και αρκετά εύκολα είναι ουσιαστικά σωστό μανίκι και σωστός λαιμός. Ξεκινάμε με το μανίκι. Όσο πιο κοντό και όσο πιο στενό είναι το μανίκι, τόσο πιο χοντρό φαίνεται το χέρι. Αυτό συμβαίνει επειδή αφενός το χέρι, επειδή χοντρώνει προς τα πάνω, όσο πιο κοντό είναι το μανίκι, τόσο πιο χοντρό κομμάτι του χεριού φαίνεται. Σε αντίθεση με το να είναι πάρα πολύ χαμηλά το μανίκι, αν είναι π.χ. μέχρι εδώ πέρα, ξέρω. Και η στενότητα του μανικιού βοηθάει επειδή όταν το μανίκι είναι φαρδί και κολυμπάει μέσα στο μανίκι, το μάτι ξεγελιέται και ουσιαστικά νομίζω ότι το χέρι είναι μικρό επειδή το μανίκι είναι συγκριτικά μεγαλύτερο. Τώρα, εγώ προσωπικά δεν θα υπερέβαλα ποτέ με τη στενότητα και την κοντότητα του μανικιού, γιατί από τη μία δεν μου αρέσουν κάτι μπλούζες που δεν ξέρουν άμα είναι αμάνικες ή κοντομάνικες. Έχουν ένα μανίκι που είναι κάπως
εδώ πέρα, ας πούμε, και είναι περίεργο γιατί δεν είναι ούτε αμάνικι ούτε κοντομάνικι, είναι πολύ περίεργο. Θέλω, αν υπάρχει μανίκι, να είναι μανίκι. Το προτιμώ περίπου μέχρι τη μέση του βραχίου, να ίσως ή λίγο πιο πάνω. Ας πούμε, για παράδειγμα, προτιμώ το φοράει κοντομάνικο να μην φαίνεται ο δελτοειδής μου, να μην φαίνεται δηλαδή να μην είναι έξω από το μανίκι, πιο χαμηλά από το μανίκι. Και μετά, όσον αφορά τη στενότητα του μανικιού, δεν μου αρέσει το μανίκι να με σφίγγει το χέρι. Αφενός για λόγους άνεσης και αφετέρου γιατί δεν θέλω να μπαίνει μέσα στο χέρι ουσιαστικά. Το ελάχιστο μέγεθος μανικιού που θα φορούσα θα είναι εφαρμοστό ακριβώς όσο είναι το χέρι μου ουσιαστικά. Τώρα πάμε στον λαιμό. Η συμβουλή εδώ πέρα είναι στενός λαιμός. Και αυτό γιατί όταν ο λαιμός είναι εφαρμοστός επάνω στον λαιμό σου, φαίνονται οι πλάτες σου όπως είναι. Φαίνεται το πλήρες πλάτος τους. Γιατί από την άλλη, όσο πιο φαρδής είναι ο λαιμός, τόσο πιο στενές φαίνονται οι πλάτες σου, καθώς δημιουργείται η ψευδαίσθηση του ότι εκεί που τελειώνει η μπλούζα, τελειώνουν και οι πλάτες σου και ξεκινάει ο λαιμός. Και ίσως αυτό το effect να είναι ακόμα μεγαλύτερο όταν έχεις και κάπως έντονο τραπεζοειδή. Γιατί ήδη αρχίζει να έχει την καμπύλη από την ανεβασιά από πιο νωρίς, ίσως ξέρω εγώ, οπότε είναι ακόμα πιο σημαντικό αν έχει τραπεζοειδή να είναι στενός ο λαιμός για να φαίνονται φαρδιές οι πλάτες. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος ότι ισχύει αυτό που είπα, μπορεί να είναι και μπαρούφα, αλλά είμαι αρκετά σίγουρος. Επίσης έχω την εντύπωση ότι καλό είναι να μην υπάρχουν σχέδια και ραφές εδώ πέρα πάρα πολύ, τουλάχιστον στο έτσι, γιατί πάλι δίνουν την ψευδέστηση ότι παράδειγμα εδώ που είναι η ραφή τελειώνουν οι πλάτες σου και ξεκινάει το χέρι για παράδειγμα. Μία bonus συμβουλή που δεν την προτιμώ, τώρα εδώ πέρα μπαίνουμε λίγο σε κάποιες συμβουλές που είναι λίγο πιο γκρίζα ζώνη ας πούμε. Μία bonus συμβουλή λοιπόν που δεν την προτιμώ είναι μακριμάνικι με τραβηγμένο το μανίκι μέχρι τον πύχη, καθώς αυτό κάνει τον πύχη σου να φαίνεται πιο χοντρός και συνήθως αυξάνει και φλέβα. Εδώ να αναφέρω ότι προσοχή, σαν εκτομορφικός μπορεί ήδη να έχεις πολύ φλέβα, οπότε να είναι υπερβολική η φλέβα που θα σε δώσει το συγκεκριμένο κόλπο με το μανίκι στον πύχη. Τώρα, το συγκεκριμένο κόλπο θέλει σχετικά συγκεκριμένου τύπου ύφασμα, να είναι σχετικά λεπτό και σχετικά εφαρμοστό. Αλλιώς φαίνεται απλά λες και ετοιμάζεσαι να πλύνεις πιάτα. Πρέπει να έχεις σχετικά λεπτό και σχετικά εφαρμοστό ύφασμα για το συγκεκριμένο κόλπο, ούτως ώστε να μην φουσκώνει πάρα πολύ εδώ πέρα πάνω στον βραχίωνα το μανίκι που έχεις διπλώσει. Γιατί πρώτον φαίνεται σαν να πας να πλύνεις πιάτα ή να βάλεις μπουγάδα ή να δουλέψεις στον κινητήρα κάποιου αυτοκινήτου, πράγμα που είναι κάπως σεξι ίσως για τις γυναίκες, τέλος πάντων. Επίσης, όταν φουσκώνει εδώ πάνω πολύ το μανίκι, δεν επιτρέπει και να φανεί χοντρός ο πύχης σου, γιατί ακριβώς όπως αναφέραμε και πριν, συγκριτικά ο πύχης είναι πολύ πιο λεπτός από το διπλωμένο μανίκι. Γι' αυτό και θέλει λεπτό και εφαρμοστό ύφασμα, συγκεκριμένη συμβουλή. Για να κάθεται κάπως μαζεμένο πάνω στο βραχίωνα, ακόμη και όταν το έχεις διπλώσει. Τώρα, μερικές έξτρα συμβουλές ή και παύλα αντενδείξεις ανάλογα πώς το βλέπεις, υποθέτω. Προσωπικά λατρεύω τις λευκές φανέλες, ωραίες, δροσερές, αεράτες, αναπνέει το δέρμα, αλλά αυτό που θα πω εδώ πέρα ισχύει και γενικότερα για λευκά, λεπτά, εφαρμοστά υφάσματα, όχι μόνο αυστηρά για φανέλες. Τα λεπτά, λευκά, εφαρμοστά υφάσματα έχουν ένα θετικό ή αρνητικό, ανάλογα πώς το βλέπεις, που είναι το ότι επιτρέπουν να φαίνονται λεπτομέρειες μέσα από το ύφασμα. Θυμάσαι πριν που λέγαμε ότι με ρούχα δεν φαίνεται η γράμμωση, τα λεπτά, λευκά, εφαρμοστά υφάσματα το παρακάμπτουν αυτό, γιατί βγάζουν σκιές. Π.χ. στους κοιλιακούς, ας πούμε, οι κοιλιακοί μου φαίνονται πάρα πολύ με λευκές φανέλες. Αυτό φυσικά οφείλεται ταυτόχρονα και επειδή πιέζεται η κοιλιά μου πάνω στο ύφασμα, καθώς ξέρεις, είναι νταούλη η κοιλιά μου, είναι μόνη μάλιστα και έχω καταπιεί ένα πεπόνι ολόκληρο αμάσιτο. Όπως και να έχει, το point είναι ότι λευκά, λεπτά, εφαρμοστά υφάσματα επιτρέπουν να φαίνεται η γράμμωσή σου μέσα από το ύφασμα, που αυτό μπορεί να σ' αρέσει, μπορεί και να μην σ' αρέσει. Εγώ, ας πούμε, νιώθω κάπως άβολα, ας πούμε, να κυκλοφορώ στον δρόμο και να φαίνονται οι κοιλιακοί μου, για παράδειγμα. Και ο μόνος λόγος που φοράω πάρα πολύ λευκές φανέλες είναι ακριβώς επειδή, αυτό είναι μειονέκτημα ίσως για σένα, άμα θες να φαίνεται η γράμμωσή σου μέσα από το ύφασμα, είναι επειδή θέλει συγκεκριμένο φωτισμό για να φαίνεται η γράμμωση. Όπως και όταν είσαι γυμνός, θέλει φωτισμό για να φανεί η γράμμωση, θέλει ακόμα καλύτερο φωτισμό όταν είσαι με ένα λευκό, εφαρμοστό, λεπτό ύφασμα ουσιαστικά. Οπότε να το έχεις στο νου σου αυτό. Δηλαδή δεν είναι ότι αν φοράς τέτοιο ύφασμα, μόνιμα φαίνεται η γράμμοσή σου, φαίνεται σε συνάρτηση με τον φωτισμό. Επίσης, η μη άσχετη συμβουλή ή και αντιένδειξη, αν νιώθεις άνετα, φοράς και βε ή γενικά μπλούζες με πιο ανοιχτό λαιμό, ας πούμε, ή και
γενικά ρούχα που επιτρέπουν να φαίνονται κάποια πράγματα παραπάνω. Αυτό ναι, μεν δεν σε κάνει να φαίνεσαι απαραίτητα πιο ογκώδης, αλλά σε επιτρέπει να δείχνεις μυϊκή μάζα. Μπορείς να, άμα ας πούμε, δεν έχεις πολύ όγκο στο θώρακα, μπορείς να δείξεις ότι, κοίταξε, μπορεί να μην φαίνομαι υπερβολικά τούμπανος, αλλά έχω αξιοσημείωτη μυϊκή μάζα, αλλιώς δεν θα υπήρχε π.χ. αυτή η γραμμή που έχω εδώ πέρα, ας πούμε. Που για να φαίνεται θα βοηθήσει το V, θα βοηθήσει ένας ανοιχτός λαιμός κλπ. Και δεδομένου ότι υπάρχει αυτή η γραμμή σε σένα στη μέση ανάμεσα στους θωρακικούς, έτσι. Επίσης, μετά μία προειδοποίηση εδώ πέρα, πολύ συχνά ο ανοιχτός λαιμός δεν είναι ανοιχτός μόνο προς τα κάτω για να φαίνεται ο θώρακας, είναι και ανοιχτός προς τα πλάγια. Οπότε θα φαίνεται παραπάνω ο θώρακας, αλλά θα σε κόβει από τις πλάτες. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποια κοψίματα που είναι εφαρμοστά εδώ πέρα, αλλά ανοίγουν μόνο κάτω ή οτιδήποτε. Ξέρεις, να έχεις το πλεονέκτημα του να φαίνεται ο θώρακας χωρίς το μειονέκτημα του να μην φαίνονται οι πλάτες ουσιαστικά. Δεν έχω ιδέα βασικά, τέλος πάντων δεν το έχω με τον ντύσιμο προφανώς. Ψάξτε το. Επίσης, η μη άσχετη συμβουλή, αν έχεις σχετικά λεπτή μέση και ανοίγεις προς τα πάνω, μπορείς να φορέσεις κάτι που είναι εφαρμοστό στη μέση ακριβώς για να δείχνεις τριγωνικότητα. Πρώτον, επειδή αυτό δημιουργεί μια ψευδαίσθηση όγκου, αλλά και δεύτερον, γιατί αν η λεπτή μέση είναι δυνατό στο σημείο, μπορεί να το δείξεις για να τη σταθμίσεις την έλλειψη όγκου. Προσοχή μόνο εδώ πέρα, γιατί παίζει ρόλο το γενικό σχήμα που έχεις γύρω από τη μέση. Παίρνοντας πάλι, σαν παράδειγμα, εμένα, λόγω καμπυλότητας της κοιλιάς, με δείχνουν κάπως λιπόδι τα στενά στην μέση. Και ναι, δεν με νοιάζει, απλά μπερδεύεται κάπου και ο κόσμος. Γιατί βλέπει και λέει τώρα αυτός μπυροκύλι με κοιλιακούς ταυτόχρονα. Είναι εμφυτεύματα μήπως? Και είναι πολύ politically incorrect να τον ρωτήσω. Τώρα, οι τελευταίες 3 συμβουλές, ίσως 4, ίσως 5, δεν ξέρω, κάπου έχασα το μέτρημα, ίσως δεν σε κάνουν να φαίνεσαι 100% αντικειμενικά πιο ογκώδης, αλλά σε επιτρέπουν να δείχνεις κάποια δυνατά σου σημεία τους, ώστε να συγχωρείται ή να αντισταθμίζεται ουσιαστικά η έλλειψη όγκου. Και αυτό δημιουργεί συγκριτικά ψευδαίσθηση όγκου. Σε δείχνει πιο bodybuilder. Αν έχεις 2 άτομα και ο ένας είναι αισθητά πιο μεγαλόσωμος, αλλά ο άλλος είναι πολύ πιο γραμμωμένος και πολύ πιο τρίγωνος, φαίνεται πιο bodybuilder και ας είναι πιο μικρόσωμος. Προσοχή! Αυτό που θα πω εδώ πέρα ισχύει για όλες τις τελευταίες 3-4 συμβουλές, αλλά ειδικά ισχύει για το V ή και τον ανοιχτό λαιμό μπλούζας. Προσωπικά δεν φοράω V, εδώ καλά χρώματα δεν φοράω. Ντύνομαι, λες και προσπαθώ να σε κάνω να νιώθεις ότι έχεις αχρωματοψία. Και τέσπα, δεν είναι μόνο εγώ, πολλοί γενικότερα τείνουν να μην φοράνε V, γιατί είναι κάπως, πώς να το πω, κάπως θαραλέα επιλογή στο ντύσιμο, δεν είναι 100% κοινωνικά αποδεκτό, αν και κακός. Οκ, δεν είναι σαν να φοράς αμάνικο δίκτυ για να δείχνεις γράμμωση, που δεν σας πιάνει φαγούρα, ξέρω εγώ. Αλλά σίγουρα το V είναι κάτι που δεν το φοράει γενικότερα πολλοί κόσμος. Αν το ψήνεις, το φοράς. Απλά να ξέρεις, σε περίπτωση που δεν το ξέρεις ήδη, θα σε κρίνει κόσμος. Αλλά πότσα σου κιόλα στην τελική, απλώς εγώ οφείλω να σε προειδοποιήσω ότι θα κρυφθείς από κάποια άτομα που την έχουν δει κριτές γενικότερα, αν φοράς V, ανοιχτούς λαιμούς και τέτοια. Ή είσαι, ξέρω εγώ, με πολύ στενά, ειδικά αν φορές αμάνικο δίχτυ ή οτιδήποτε δίχτυ, γάμισέ τα σαν άντρας. Γενικά αυτές τις τελευταίες συμβουλές είναι συμβουλές που δεν είναι 100% ωφέλιμες, γιατί έχουν κοινωνικές συνέπειες. Και το αναφέρω γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν είναι απαραίτητο όλοι παντού και πάντα να καταλαβαίνουν ότι το V θα το κρίνει κάποια αν πάω στο ραντεβού με V, ή το ότι. Καταλάβεις, οφείλω να προειδοποιήσω τον κόσμο, ρε φίλε, γιατί δεν είναι απαραίτητο όλοι να ξέρουν κάποια πασιφανή και καλά πράγματα, έτσι. Ο άλλος μπορεί να βλέπει, ας πούμε, ότι ο Brad Pitt, ας πούμε, δεν έχει συνέπειες με το V, οπότε να λέει θα φορέσω κι εγώ V. Και να μην καταλαβαίνει ότι ο Brad Pitt δεν έχει συνέπειες για τίποτα γενικότερα. Ας πούμε, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Τώρα, τελειώνοντας, έχουμε το ιντερνετικό κομμάτι, όπου μπορείς να το τσιτάρεις ακόμα παραπάνω, γιατί εκεί μιλάμε για εξαποστάσεως θέαση που είναι πολύ πιο ελεγχόμενη και έχει να κάνει πάντα με φωτογραφίες, βίντεο κλπ. Που κανονίζεις εσύ πώς θα τα τραβήξεις και τι ακριβώς θα δείξεις και πώς. Καταρχήν, αφήνουμε στην άκρη Photoshopια και τέτοια προγράμματα επεξεργασίας εικόνας κλπ. Γιατί δεν τα ξέρω καν βασικά. Εγώ τις φωτογραφίες για τα thumbnail τις πειράζω στη ζωγραφική, απλά τις κάνω πιο πλατιές παράδειγμα. Τώρα, ο λόγος που αφήνουμε στην άκρη την επεξεργασία εικόνας είναι επειδή πλέον μπορείς να κάνεις κυριολεκτικά τα πάντα με επεξεργασία εικόνας. Μία απόδειξη αυτού είναι το κανάλι του Super Setman εδώ στο YouTube, όπου αν μπεις και δεις μερικά βίντεο θα καταλάβεις τι εννοώ. Τα πάντα. Τύπου παίρνει τα καλύτερα κομμάτια από διαφορετικούς elite bodybuilders και φτιάχνει υβρίδια στο Photoshop και κάνει τέτοια ακραία.
τις προάλλες καθάρισε εκείνα τα πλάνα από την καλύτερη εμφάνιση του Marcus Rule και τα έκανε από 144p σε high definition. Δεν ξέρω καν πως το έκανε, ή έβαλε AI ή είναι ο ίδιος AI. Τέλος πάντων, δεν θα κάνω σεμινάριο Photoshop, κυρίως γιατί δεν ξέρω καν πώς ανοίγει. Παρά τα αυτά υπάρχουν και άλλοι τρόποι που μπορούν να σε κάνουν να φαίνεσαι πιο ογκώδης, πέρα από την επεξεργασία εικόνας, και θα αφήσουμε και στην άκρη και την τεχνική στο ποζάρισμα bodybuilding, γιατί είναι κάτι πιο σύνθετο που λογικά θα πιάσουμε σε άλλο βίντεο. Οπότε προς το παρόν πάμε λίγο στα πιο συνηθισμένα. Καταρχήν, ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες είναι η γωνία λήψης ενός βιντεού ή μιας φωτογραφίας. Μιας φωτής, όπως θα έλεγα σε σωστά ελληνικά. Παράδειγμα, αν κατεβάσεις την κάμερα πιο χαμηλά, επειδή το σώμα σου είναι πιο κοντά στην κάμερα, φαίνεται μεγαλύτερο. Το κεφάλι, όντας πιο μακριά, φαίνεται μικρότερο και αυτό σε δίνει όγκο. Το κεφάλι γενικά είναι σημαντικό στο πόσο ογκώδης φαίνεσαι. Οπότε ουσιαστικά παίζει με την αναλογία μεγέθους κεφαλιού σε σύγκριση με άλλα μεγέθη του σώματος. Ουσιαστικά θες να φαίνεται μικρό το κεφάλι και συγκριτικά μεγαλύτερο το οποιοδήποτε άλλο μέλος του σώματός σου, το οποίο θες να φαίνεται μεγάλο. Μην αγχώνεσαι, δεν θα κάνω dick joke εδώ πέρα, αν και θα έπρεπε. Οι γωνίες λήψης παίζουν ρόλο γενικά. Π.χ. όταν το χέρι σου είναι πιο κοντά στην κάμερα, φαίνεται μεγάλο σε σχέση με το κεφάλι που είναι πιο μακριά και αυτό σε κάνει να φαίνεσαι πιο ογκώδης. Μετά, αν θες να έχεις το μέγιστο φάρδος, στέκεσαι full ευθεία στην κάμερα. Καταλαβαίνεις ότι στο έτσι δεν φαίνομαι τόσο φαρδής όσο φαίνομαι στο έτσι. Μετά παίζεις και λίγο με την ανατομία σε συνάρτηση με τη γωνία λήψης. Παράδειγμα, αν θέλεις να φαίνεται το θώρακά σου, θα είσαι λίγο στο πλάι ώστε να φαίνεται η καμπύλη. Ευθεία δεν φαίνεται η καμπύλη, ενώ έτσι φαίνεται εδώ πέρα που μπαίνει η κόντρα που κατεβαίνει προς τα κάτω, προς τα πλευρά. Θες να φαίνεται, ας πούμε, μεγαλύτερο το χέρι, το κολλάς στο σώμα. Και θα πει τώρα κάποιος, γιατί να μην το κάνω αυτό και έξω στον δρόμο, ωραία πρόσωπε, ξέρω εγώ, για να μην φαίνεσαι λες και περπατάς έτσι σαν ανδροειδές. Μετά, κάτι άλλο που μπορείς να κάνεις στο ίντερνετ, αλλά όχι στην πραγματική ζωή, κυρίως γιατί οι άνθρωποι χρειάζονται οξυγόνο για να ζήσουν, ανάλογα την πόζα και αν βελτιώνει την εκάστοτε πόζα η στρατηγική αυτή, μπορείς να γεμίσεις τα πνευμόνια σου και αυτό σε δίνει όγκο. Μπορείς να βγεις φωτογραφία με άδεια πνευμόνια, όπως είμαι τώρα, ή μπορείς να βγεις με γεμάτα πνευμόνια, όπως είμαι τώρα. Απλώς σε κάποιες πόζες τις χαλάει. Για παράδειγμα, η συγκεκριμένη στρατηγική κόβει από τους κοιλιακούς σου. Τους κάνει να φαίνονται λιγότερο βαθιοί ουσιαστικά. Επίσης, λόγω οπτικής, υποθέτω, μην με βάλεις τώρα να γκουγκλάρω τι περιλαμβάνει ο όρος οπτική. Λόγω οπτικής λοιπόν, καλό είναι όταν βγαίνεις φωτογραφία να μην υπάρχει κάτι μεγαλύτερο και ειδικά πιο φαρδί από πίσω σου. Γιατί σε δείχνει συγκριτικά λεπτότερο. Τώρα αυτό που μόλις είπα, προσπάθησα κάπως να το δείξω με φωτογραφίες, αλλά δεν με βγήκε. Το έχω παρατηρήσει γενικά ότι ισχύει, απλά δεν μπόρεσα να φτιάξω φωτογραφίες για το παρόν βίντεο που να το δείχνουν. Και γενικά είναι κάτι που πολλοί δεν το προσέχουν απαραίτητα, οπότε το να μην το προσέχεις και εσύ, climb line, τέλος πάντων. Παρά τα αυτά, γενικότερα ανήκει στην ίδια λογική που λέγαμε πριν, ότι γενικότερα πολλά πράγματα κρίνονται συγκριτικά. Όπως το μανίκι είναι πολύ φαρδί, ας πούμε, δείχνει το χέρι σου λεπτότερο. Σκέψου, ας πούμε, αν υπάρχει ένα αντικείμενο στη φωτογραφία το οποίο είναι, ας πούμε, πολύ μεγαλύτερο ή πολύ μικρότερο από άλλα αντικείμενα του ίδιου τύπου, από το μέσο αντικείμενο του ίδιου τύπου, σε κάνει αντίστοιχα να φαίνεσαι πιο μεγαλόσωμος ή πιο μικρόσωμος. Φαίνεσαι πιο μεγαλόσωμος δίπλα σε ένα smart, παρά δίπλα σε ένα hammer. Το συγκεκριμένο τώρα είναι κακό παράδειγμα, γιατί όλοι ξέρουμε πόσο μικρό είναι το smart και πόσο μεγάλο είναι το hammer, αλλά σε γενικές γραμμές ο κανόνας ισχύει. Παράδειγμα, παλιά σε περιοδικά περί bodybuilding βάζανε στα εξώφυλλα γυμνασμένους τύπους με γυμνασμένες μεν τύπισσες αλλά πολύ μικρότερες για να φαίνονται οι τύποι πιο μεγαλόσωμοι. Ή π.χ. ας πούμε, αλλιώς φαίνεσαι αν κάθεσαι σε μια πολυθρόνα που σε χωράει ακριβώς, και αλλιώς σε μια πολυθρόνα που χωράει 3 σαν εσένα. Αλλιώς φαίνεσαι καβάλα σε μια μικρή μηχανή, και αλλιώς σε μια πολύ μεγαλύτερη. Επίσης, όπως αναφέραμε πριν, στο ίντερνετ, επειδή είναι φωτογραφίες και βίντεο, βοηθάει πάρα πολύ το pump. Εκεί έχει αξία το pump. Γιατί μπορείς να παγιδεύσεις σε μια φωτογραφία ή ένα βίντεο το pump σου ουσιαστικά. Δεν είναι όπως στην πραγματική ζωή που αν πας κάπου με pump, μετά σε βάθος χρόνου που το χάνεις σιγά σιγά, θα ξενερώσουν όλοι όσοι τους ενδιέφερε πριν το pump που είχες. Με όλα αυτά, για όλα αυτά, γι' αυτό υπάρχει τόσο μεγάλη διαφορά ανάμεσα σε αυτές
τις δύο φωτές. Αυτά για σήμερα. Ό,τι ερωτήσεις έχετε στα σχόλια, επίσης αν έχετε και άλλες συμβουλές περί του θέματος, πράγματα που έχετε παρατηρήσει κλπ. Για τα συγκεκριμένα και εγώ τα παρατήρησα τυχαία κατά τη διάρκεια της ζωής μου. Αν έχετε κι εσείς κάποιες συμβουλές, τις συζητάμε στα σχόλια ή κάποιες αντενδείξεις. Και τα λέμε στο επόμενο. Να προστατεύεστε από την ζέστη πλέον, να τρώτε σωστά και να γυμνάζεστε. Μπούγια. Ο ένας είναι σαν πιτόγυρο Σαλόνικας και ο άλλος σαν πιτόγυρο Αθήνας. Και είχα πολλές ακόμα παροποιώσεις, αλλά ας συνεχίσουμε.